Και σήμερα έχουμε την τιμή να προσκεκλημένο τον δάσκαλο γιόγκα και διαλογισμού Μιχάλη Φιλίνη, ο οποίος θα μας μιλήσει λίγο για το διαλογισμό και μετά όσοι από εσάς θέλετε θα κάνουμε ένα περίπου 20 λεπτό με 30 λεπτό session. Οπότε περνάω σε σένα, Μιχάλη. Σας ευχαριστώ καταρχήν που ήρθατε όλοι εδώ σήμερα. Δεν είμαι δάσκαλος διαλογισμού, γιατί ο διαλογισμός απλώς δεν διδάσκεται. Είναι κάτι που ο καθένας το βιώνει σε πολύ προσωπικό επίπεδο. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να προετοιμάσουμε ο καθένας τον εαυτό του, έτσι ώστε να ανοίξουμε τη συνείδησή μας και να επιτρέψουμε στο διαλογισμό να συμβεί. Δεν κάνουμε διαλογισμό, απλά ανοίγουμε τη συνείδηση και επιτρέπουμε το διαλογισμό να συμβεί. Είναι κάποιος από εσάς εδώ, ο οποίος έχει διαλογιστικές εμπειρίες ή βιώματα και θα θέλει να τα μοιραστεί? Κάποιος που θέλει να μιλήσει? Έχω προσπαθήσει να κάνω διαλογισμό, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο και πάντα έχω διαλογιστές στο κεφάλι και φοβείται ότι πρέπει να σταθήσει να φύγουν, αλλά δεν τα έχω καταφέρει. Είναι κάποιος άλλος που θέλει να μοιραστεί κάτι σχετικά με τον διαλογισμό? Κάποιος που έχει καθίσει και έχει επιτρέψει το σώμα του να μείνει ακίνητο για πολλά λεπτά ή για πολλή ώρα? Κάποιος που να έχει βιώματα που θέλει να μοιραστεί? Καθαρότητας, μιας αγνής είναι αυτό που ακούμε. Πώς θα μπορούσαμε να το περιγράψουμε? Ωραία, οπότε αν κάποιος άλλος δεν έχει κάτι να προσθέσει, εγώ θα πω κάποια πράγματα που έχουν πει θεωρητικοί, δεν είναι καν λόγια, είναι πράγματα που έχουν πει κάποιοι, προσπαθώντας να καθορίσουν τον διαλογισμό. Ο διαλογισμός καταρχήν είναι πέρα από τα λόγια, πέρα από τη λογική, οπότε θα προσπαθήσουμε να το περιγράψουμε με λόγια είναι κάτι μάταιο. Μπορούμε όμως να πούμε κάποια πράγματα. Τα σωματικά χαρακτηριστικά του είναι η ηρεμία, η ελεγχόμενη ρυθμική αναπνοή, ο καθαρός νους, η καθαρή αντίληψη, συνειδητότητα, αισθανόμαστε συνειδητοί για το τι νιώθει το σώμα μας, για το πώς αναπνέουμε και για το μπορούμε και παρατηρούμε με διάβια τις σκέψεις οι οποίες περνούν μέσα από το νου. Αυτά είναι κάποια κοινά χαρακτηριστικά που μοιράζονται όλοι όσοι έχουν περιγράψει μια διαλογιστική εμπειρία. Οπότε υπέρβαση του εγώ, σύνδεση με κάτι ευρύτερο, με κάτι ανώτερο, το οποίο μας δίνει ένα πολύ ευχάριστο και όμορφο συναίσθημα. Συμφωνείτε με όλα αυτά? Έτσι. Είναι όμορφα όλα αυτά και αυτό είναι που μας κάνει να ζητάμε τέτοιες εμπειρίες. Κάποιοι μπορούν να βιώσουν διαλογιστικές εμπειρίες ενώ χορεύουν και παραδίνονται στη χορογραφία. Κάποιοι μπορούν να βιώσουν διαλογισμό ενώ παίζουν ένα μουσικό κομμάτι στο πιάνο. Κάποιοι μπορούν να βιώσουν διαλογισμό κάνοντας έρωτα. Οπότε όλες αυτές είναι εμπειρίες που αισθανόμαστε σύνδεση με κάτι ανώτερο και υπερβαίνουμε την στενή ατομική αντίληψη, το εγώ. Έτσι.
Μου έκανε εντύπωση το πρώτο μου σχόλιο που χρησιμοποιήσατε, το οποίο μου προκάλεσε πόνο και την ίδια στιγμή χαρούμενη διάθεση. Συνειδητοποίησα η ερώτηση ήταν αν είδα σημαντικά χρώματα. Και εγώ το λέω Άννα. Και με τη συνειδητοποίηση στο τέλος πόση μεγάλη ανάγκη έχει το μυαλό σε αυτή τη φάση που μετά από πιέσεις της κανονικής πραγματικότητας, ας πούμε, της κανονικότητας, τη διάθεση που έχει για σιωπή, ώστε να μπορέσει να ακούσει λίγο τις σκέψεις, γιατί οι σκέψεις είναι τόσο πολλές, καβαλάει την άλλη και δεν βγαίνει νόημα από κάποια στιγμή και έπειτα. Οπότε αυτή η σιωπή έφερε μου έδειξε πόσο πολύ θα ανάγκη τη δύναμή, πόσο μεγάλη η δύναμή της. Ήρθε τη σιωπή. Θα ακολουθήσει το επόμενο μέρος. Υπάρχει ένας μικρός επίλογος, γιατί κλείσαμε τα θερινά εργαστήρια, οπότε πάνω υπάρχει ένα ψυχικό και υπάρχει ένα σύντομο δέμο των χορευτών και των skateboarders που είναι κάθε μέρα εδώ πέρα. Τους είπα να κάνουν μια ηχητική κατάσταση πάνω, οπότε τώρα ανεβαίνοντας προς τα πάνω θα κάνουμε μια έτσι μετάβαση έτσι πιο διαφορετικά ηχητική. Οπότε θα ακολουθήσετε να πάρετε το αναψυκτικό σας και να δείτε το υπόλοιπο. Ευχαριστώ. Δίπλα στην και πάνε από νεριά. Κάνετε εδώ με την επαρά. Κοίτα, γιατί να μην θυμόμαστε. Εντάξει, είναι